Γάλα και γαλακτοκομικά προϊόντα στην Νορβηγία. Τι το ενδιαφέρον παρουσιάζει αυτή η χώρα? Η Νορβηγία είναι μία μικρή σε πληθυσμό χώρα με περίπου 5.600.000 κατοίκους και τοποθετείται στο βορειότερο τμήμα της Ευρώπης. Σχεδόν όλο το παραγόμενο γάλα και τα γαλακτοκομικά προϊόντα διατίθενται από μόλις 4 βιομηχανίες παραγωγής γαλακτοκομικών προϊόντων. Οι 3 από αυτές, πέρα από την μεταποίηση, συσκευάζουν και πουλούν το γάλα στο εμπόριο. Από αυτές τις 4 επιχειρήσεις, μία μόνον έχει μία πολύ μικρή ποικιλία γαλακτοκομικών προϊόντων και επίσης μία ακόμα εταιρεία έχει μία μεγάλη γκάμα γαλακτοκομικών προϊόντων και έχει και τη μερίδα του λέοντος στην νορβηγική αγορά. Για να συγκρίνουμε, στην Ελλάδα υπάρχουν δεκάδες μονάδες, μικρές, μεσαίες, μεγάλες, οι οποίες είτε απλά συσκευάζουν και πουλούν το γάλα στο εμπόριο, είτε παράλληλα μεταποιούν το γάλα και παράγουν και δημιουργούν και διαθέτουν τα διάφορα γαλακτοκομικά προϊόντα. Είναι σημαντικό να επισημάνουμε ότι 2 από αυτές τις 3 γαλακτοβιομηχανίες αποτελούν συνεταιρισμούς γαλακτοπαραγωγών. Ίσως βέβαια μας ξενίζει λίγο η ιδέα των ολιγοπολίων, αλλά πραγματικά σε αυτή τη χώρα δεν υπάρχουν διακρίσεις, δεν υπάρχουν αποκλεισμοί, απλά η Νορβηγία έχει δομηθεί και λειτουργεί με έναν τρόπο ίσως ακατανόητο για πολλούς Έλληνες. Το γάλα το οποίο κυκλοφορεί στο εμπόριο είναι κυρίως αγελαδινό. Υπάρχει βέβαια μια μεγάλη γκάμα προϊόντων τα οποία σχετίζονται αναφορικά με τη λιποπεριεκτικότητα. Υπάρχει γάλα με λιποπεριεκτικότητα 0,1%, 0,5%, 0,7%, 1%, 1,2%, 3,5%, 3,7% και 4%. Αν και υπάρχει και φάρμα η οποία διαθέτει αγελαδινό γάλα με λιποπεριεκτικότητα 6%. Υπάρχει σοκολατούχο γάλα, υπάρχει και σοκολατούχο γάλα καλής ποιότητας, το οποίο περιέχει ακατέργαστη ζάχαρη και είναι χωρίς συντηρητικά. Υπάρχει γάλα χωρίς λακτόζη με διάφορες τιμές λιποπεριεκτικότητας 0,1%, 0,5%, 1% και 3,5%. Υπάρχει γάλα εμπλουτισμένο με πρωτεΐνη, υπάρχει βιολογικό γάλα, υπάρχει και το γίδινο γάλα. Το γίδινο γάλα διατίθεται μόνον από μία εταιρεία σε συσκευασία των 300 ml και έχει λιποπεριεκτικότητα 4,5%. Στην Νορβηγία, καμία από αυτές τις 3 εταιρείες δεν διαθέτει πρόβιο γάλα σε μορφή retail. Εντύπωση προκαλεί ότι όλο το γάλα του εμπορίου κυκλοφορεί σε συσκευασία Tetra Pak. Δεν θα βρείτε πουθενά πλαστικό μπουκάλι. Βέβαια, για να είμαστε περισσότερο ακριβείς, υπάρχουν φάρμες οι οποίες διαθέτουν εξαιρετικά περιορισμένες ποσότητες γάλακτος σε συσκευασία πλαστικού μπουκαλιού. Χοντρικά υπολογίστε ότι το 1 λίτρο αγελαδινό γάλα του εμπορίου κοστίζει περίπου 2,2 με 2,8 ευρώ όταν πρόκειται για το σοκολατούχο γάλα που είναι και το ακριβότερο. Σε μία χώρα που η μισθή, το κόστος εργασίας είναι τουλάχιστον 3 φορές υψηλότερο σε σχέση με το αντίστοιχο κόστος με τους μισθούς που υπάρχουν στην Ελλάδα. Το γίδινο γάλα είναι σαφώς ακριβότερο. Υπολογίστε 1,3 ευρώ για την προαναφερθήσα συσκευασία των 300 ml. Το γάλα από μία φάρμα είναι πολύ ακριβότερο. Το 1 λίτρο αγελαδινού γάλακτος μπορεί να σας κοστίσει περισσότερο από 6 ευρώ. Υπάρχει μια πληθώρα προϊόντων γιαουρτιού στη νορβηγική αγορά. Οι παρασκευαστές
φαίνεται ότι έχουν προσανατολιστεί στην δημιουργία γιαουρτιού τύπου stir και όχι τύπου set. Υπάρχει βέβαια και στραγγιστό γιαούρτι. Και εκτός από στραγγιστό, αυτό το οποίο κυκλοφορεί ευρέως στην Νορβηγία είναι και το πόσιμο γιαούρτι. Για την παρασκευή αυτού του προϊόντος έχουν χρησιμοποιηθεί τα κατάλληλα στελέχη των μικροοργανισμών. Επίσης, στο εμπόριο υπάρχουν και διάφοροι τύποι γιαούρτι, το οποίο είναι ενισχυμένο με πρωτεΐνη. Βέβαια, πολύ λίγα από αυτά μπορούν να θεωρηθούν ως γιαούρτι, υπό την έννοια ότι η μεγάλη πλειοψηφία αυτών περιέχει σκόνη γάλακτος, ζάχαρη, σταθεροποιητές, αρωματικές ουσίες καθώς και άλλα συντηρητικά. Στα δάχτυλα του ενός χεριού μετριούνται εκείνοι οι κωδικοί, δηλαδή τα προϊόντα τα οποία εμείς σήμερα ονομάζουμε γιαούρτι. Αυτό το βιομηχανικά παρασκευασμένο γιαούρτι είναι ίσως ό,τι περισσότερο αυθεντικό και παραδοσιακό υπάρχει και αποτελεί ένα εισαγόμενο προϊόν. Τώρα, εάν είστε στην Νορβηγία και θέλετε να φτιάξετε γιαούρτι, έχετε παραδείγματος χάρη βρει τη δική σας γιαουρτομαγιά, τότε θα πρέπει να ξέρετε ότι η επόαση θα πρέπει να γίνει αποκλειστικά σε φούρνο, γιατί οι θερμοκρασίες σε αυτήν εδώ τη χώρα είναι μάλλον πολύ κάτω από τους 30 βαθμούς Κελσίου. Το σκύρ είναι ένα παραδοσιακό ζυμωμένο γαλακτοκομικό προϊόν με προέλευση από την Ισλανδία. Τα ρεολογικά χαρακτηριστικά του σκύρ μοιάζουν με αυτά του γιαουρτιού. Όπως και στην περίπτωση του γιαουρτιού, έτσι και εδώ υπάρχουν διάφοροι τύποι. Και εδώ τα αντίστοιχα προϊόντα είναι παρασκευασμένα με την προσθήκη ζάχαρης, την προσθήκη αρωματικών ουσιών, την προσθήκη πρωτεΐνης. Πάντως διαπιστώσαμε ότι το εμπορικό σκύρ έχει ουσιαστικά παρόμοια γεύση με το στραγγιστό γιαούρτι. Ή ίσως πολύ αμυδρά το σκύρ έχει μια ελαφρότερη αίσθηση οξύτητας. Υπάρχει και σκύρ σε ρευστή μορφή. Πολύ χοντρικά υπολογίστε 2,3 με 2,5 φορές ακριβότερο σε σχέση με την Ελλάδα. Στην Νορβηγία θα βρείτε κεφίρ. Εδώ, σε αυτόν τον τύπο, η εταιρεία ισχυρίζεται ότι το ποτό κεφίρ παρασκευάζεται από κόκκους του κεφίρ. Η γεύση πάντως είναι διαφορετική σε σχέση με το ποτό κεφίρ που κυκλοφορεί στην ελληνική αγορά. Αυτή η εταιρεία διαθέτει το ζυμωμένο γάλα Kulturmjölk. Η γεύση αυτού του προϊόντος είναι παρόμοια με το εμπορικό ξινόγαλα το οποίο διαθέτουν πολλές εταιρείες στη χώρα μας. Συνεπώς, μάλλον χρησιμοποιούν τις ίδιες μεσόφιλες καλλιέργειες εκκίνησης. Τώρα, από την ίδια εταιρεία έχουμε ένα προϊόν το οποίο ονομάζεται Biola. Τι είναι αυτό? Είναι γάλα το οποίο έχει ζυμωθεί όχι μόνο με τους μικροοργανισμούς του γιαουρτιού, αλλά επίσης στις ζυμώσεις έχουν εμπλακεί και το βακτήριο το οποίο ανήκει στο είδος Lactobacillus acidophilus, έχουν εμπλακεί μπιφιντομπακτήρια και επίσης το βακτήριο το οποίο ανήκει στο είδος Lactobacillus rhamnosus. Το προϊόν αυτό έχει μία ελαφρά όξινη γεύση και λόγω της συμμετοχής αυτών των μικροοργανισμών έχει μία ιδιαίτερη επίγευση. Στο γάλα μπορεί να προσθεθούν και διάφοροι χυμοί φρούτων και έτσι μία μεγάλη ποικιλία προϊόντων μπορεί να δημιουργηθεί. Σε αυτήν την περίπτωση βέβαια η ζάχαρη ή οι γλυκαντικές ουσίες και οι αρωματικές ουσίες είναι παρούσες. Τώρα εδώ έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον προϊόν. Ονομάζεται Kulturmjölk ή κάπως έτσι και μεταφράζεται ως παχύρευστο γάλα. Αυτό το προϊόν έχει λίπος μόνον 1,5% και παρατηρήστε το πόσο παχύρευστο είναι. Προηγουμένως βέβαια ανακοινήσαμε ισχυρά την χάρτινη συσκευασία.
Διαφορετικά, το ιξώδες ήταν τόσο υψηλό ώστε αυτό το ζυμωμένο γάλα δεν μπορούσε καν να εξέλθει από την έξοδο του δοχείου. Αυτό το ζυμωμένο γάλα έχει μια πολύ ελαφριά οξύτητα. Η ίδια εταιρεία παρασκευάζει και αυτό το ζυμωμένο γαλακτοκομικό προϊόν, το οποίο εμφανίζει και κάποιο ενδιαφέρον. Η εταιρεία αναφέρει ότι επειδή πρόκειται για φυσικό προϊόν, το χρώμα και η γεύση ενδέχεται να διαφέρουν περιστασιακά. Πρόκειται για βιολογικό προϊόν, γάλα με 0% σε λίπος, ζυμώνεται σε συνδυασμό με άγριο μύρτιλο και προσθήκη 3% ακατέργαστης ζάχαρης. Έχει σημασία να τονίσουμε ότι η εταιρεία αναφέρει ότι για την παρασκευή των ζυμωμένων γαλάτων, αλλά και γενικότερα για την παρασκευή των ζυμωμένων γαλακτοκομικών, χρησιμοποιεί, εγώ θεωρώ συμπληρωματικά, μία δική της μοναδική καλλιέργεια εκκίνησης αιώνων. Κάτι το οποίο δυστυχώς δεν μπόρεσα να βρω είναι ξινόγαλα βουτυρόγαλα. Έχουμε αναφέρει το ποιοι είναι οι τρεις τύποι του ξινογάλακτος. Εδώ η εταιρεία αυτή παράγει ξινόγαλα βουτυρόγαλα, το οποίο προκύπτει με τη μάλαξη ή με το ξέπλυμα του βουτύρου και διατίθεται σε συσκευασία των 5 λίτρων. Να υπενθυμίσουμε βέβαια ότι ένα τέτοιο πολύ ωφέλιμο ζυμωμένο γαλακτοκομικό προϊόν δεν διατίθεται στη χώρα μας. Εάν αποφασίσετε να εγκατασταθείτε στην Νορβηγία, τότε μάθετε να καταναλώνετε ζυμωμένα γάλατα. Εκτός από υγιεινά, είναι και οικονομικά. Ένα λίτρο πιόλα κοστίζει το πολύ 36 νορβηγικές κορώνες. Ένα λίτρο κεφίρ κοστίζει 28 με 32 νορβηγικές κορώνες. Ένα λίτρο Kjøltermjølk θα το βρείτε 28 με 29 νορβηγικές κορώνες. Για ένα λίτρο Kjøttmjølk θα δαπανίσετε περίπου 41 με 42 νορβηγικές κορώνες. Ένα λίτρο σίρναμπλά κοστίζει 35 με 36 νορβηγικές κορώνες. Στην νορβηγική αγορά μπορείτε να βρείτε διάφορους τύπους κρέμας γάλακτος με λιποπεριεκτικότητα από 10 έως 38 με 39%. Εδώ στη Νορβηγία υπάρχει το ευρέως γνωστό γαλακτοκομικό προϊόν κρέμ Fresh με διάφορες τιμές λιποπεριεκτικότητας. Το κρέμ Fresh παραδοσιακά παρασκευάζεται μέσω της βιολογικής όξυνσης της κρέμας του γάλακτος με την εμπλοκή μεσόφυλλων ομοιοζυμωτικών και ετεροζυμωτικών οξυγαλακτικών βακτηρίων. Οι Νορβηγοί αγαπάνε το βούτυρο και εδώ θα βρείτε καλής ποιότητας βούτυρο με λιποπεριεκτικότητα 80 με 87%. Το βούτυρο παρασκευάζεται είτε από γλυκιά είτε από ξινή κρέμα, δηλαδή από κρέμα η οποία έχει υποστεί ορίμανση. Να θυμάστε ότι το βούτυρο το οποίο κυκλοφορεί ευρέως στο εμπόριο παρασκευάζεται μόνον από αγελαδινό γάλα. Υπάρχουν βέβαια φάρμες οι οποίες διαθέτουν οικοτεχνικό, γίδινο και πρόβιο βούτυρο. Χοντρικά υπολογίστε κρέμα γάλακτος ανάλογα με την λιποπεριεκτικότητα για μία συσκευασία των 300 ml το κόστος είναι 1,9 με 2,4 ευρώ. Κρέμ Fresh για μία συσκευασία των 300 γραμμαρίων θα πρέπει να δαπανίσετε περίπου 2,3 με 2,4 ευρώ. Βούτυρο ανάλογα με την εταιρεία, η μία συσκευασία των 250 γραμμαρίων θα σας κοστίσει 3, 3,5 έως 4 με 4,5 ευρώ. Από όλες τις προαναφερθήσεις βιομηχανίες, αυτή η συγκεκριμένη εταιρεία παρασκευάζει μια πολύ μεγάλη γκάμα τυριών. Τυρί τύπου Gouda, τύπου Edam, Blue Cheeses, τυριά τύπου Camembert, τυρί Cottage και πολλά άλλα.
δοκίμασα καμιά 10 τύπους και η άποψή μου, από συμπαθητικά μέχρι ενδιαφέροντα. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι δεν δοκίμασα τα ακριβά τυριά. Εσείς ακόμα και σε σούπερ μάρκετ μπορείτε να βρείτε μια μεγάλη ποικιλία νορβηγικών τυριών, τα οποία είναι πολλά υποσχόμενα αν κρίνει κανείς από την εμφάνισή τους και ιδιαίτερα από την εξαιρετικά υψηλή τιμή τους. Επίσης, σε όλη την Νορβηγία υπάρχουν δεκάδες φάρμες οι οποίες είμαι σίγουρος ότι φτιάχνουν εξαιρετικά τυριά. Το οικοτεχνικό μαλακό κατσικίσιο τυρί της Νορβηγίας είναι γνωστό ότι βραβεύεται σε διεθνείς διαγωνισμούς. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας μεταφέρω τις αντίστοιχες πληροφορίες περί αυτών, διότι η Νορβηγία είναι μια ακριβή χώρα και έχει και μεγάλο μήκος. Παρ' όλα αυτά, εάν βρεθείτε στην Νορβηγία, έχω να σας προτείνω 3 εμπορικά τυριά. Θα δοκιμάσετε σίγουρα ένα μαλακό κατσικίσιο τυρί. Αυτό το τυρί είναι τύπου κουάρκ και παρασκευάζεται με μεσόφυλλες καλλιέργειες. Ανάλογα με τη θερμική επεξεργασία στην οποία υποβάλαμε το γάλα, ανάλογα με τον τρόπο στράγγισης του δημιουργηθέντος πίγματος, ανάλογα με την οξύτητα του τυροπίγματος, ανάλογα με τις χρησιμοποιούμενες καλλιέργειες εκκίνησης, λαμβάνουμε ένα τυρί με τα επιθυμητά ρεολογικά χαρακτηριστικά. Η τιμή ενός τέτοιου τυριού είναι περίπου 32 με 34 νορβηγικές κορώνες για τη συσκευασία των 125 γραμμαρίων. Αν θέλετε κάτι περισσότερο ιδιαίτερο, μπορείτε να δοκιμάσετε αυτό το κατσικίσιο τυρί. Η συσκευασία των 190 γραμμαρίων κοστίζει περίπου 70 νορβηγικές κορώνες. Θα δοκιμάσετε το γνωστό τυρί Jarlsberg, το οποίο αποτελεί τυρί ελβετικού τύπου και στο οποίο έχει λάβει χώρα η προπιονική ζύμωση. Το τυρί αυτό διατίθεται σε εκδόσεις οι οποίες σχετίζονται με τον χρόνο ορίμανσης. Εάν θέλετε να δοκιμάσετε κάτι αντάξιο της φήμης αυτού του τυριού, θα πρέπει να επιλέξετε έναν τύπο ο οποίος να έχει οριμάσει τουλάχιστον 3 χρόνια. Αυτό το τυρί μπορεί να κοστίζει άνω των 50 ευρώ ανά κιλό. Σε ένα τέτοιο τυρί μακράς ορίμανσης θα απολαύσετε αυτό το δισεύρετο nutty flavor, το οποίο παρατηρούμε στα καλοπαρασκευασμένα τυριά ελβετικού τύπου. Και το καλύτερο το άφησα για το τέλος. Brunost ή Gatost. Νομίζετε ότι πρόκειται για κάποιο είδος πάστα σοκολατίνας ή για τιραμισού σοκολάτα ή για κάποιο είδος μάφιν, και όμως πρόκειται για τυρί. Θα μπορούσαμε να κάνουμε μία ολόκληρη παρουσίαση για αυτό το είδος των τυριών, το οποίο συναντά κανείς μόνον στη Σκανδιναβία. Αυτά τα τυριά φτιάχνονται μέσω της συμπίκνωσης των στερεών συστατικών του ορού του γάλακτος. Θυμηθείτε το άρθρο, οι 3 ή οι 4 τρόποι με τους οποίους φτιάχνονται τα τυριά όλου του κόσμου. Ο τρόπος παρασκευής εν συντομία: πήξη του γάλακτος με την προσθήκη πιτιάς, απομάκρυνση του τυροπίγματος, ο ορός του γάλακτος υποβάλλεται σε έντονη θερμική επεξεργασία, ακολουθεί προσθήκη γάλακτος ή κρέμας γάλακτος στον ορό. Η παρατεταμένη υψηλή θερμική επεξεργασία οδηγεί στην απόκτηση αυτού του καφέ χρώματος λόγω των αντιδράσεων με γιάρ. Η έντονη και επιμακρού χρονικού διαστήματος θερμική επεξεργασία οδηγεί σε απομάκρυνση του μεγαλύτερου μέρους του ύδατος και η επακόλουθη συμπίκνωση των στερεών συστατικών του μείγματος γίνεται σε τέτοιο βαθμό ώστε αυτό το μείγμα να έχει την ικανότητα να στερεοποιηθεί και να πάρει ό,τι σχήμα θέλουμε όταν το ψήξουμε. Οι Νορβηγοί, οι Σκανδιναβοί γενικότερα, είναι lactose tolerant σε ένα ποσοστό άνω του 80%. Αυτή η τιμή είναι και η υψηλότερη με διαφορά
σε όλο τον πλανήτη. Οι όποιες ιδιαίτερες διαφορετικές προτιμήσεις των καταναλωτών καλύπτονται από οικοτεχνικά προϊόντα υψηλής ποιότητας, τα οποία διατίθενται σε υπερδιπλάσια τιμή σε σχέση με τα αντίστοιχα βιομηχανοποιημένα. Γίνεται μια πολύ σοβαρή δουλειά από αυτές τις μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες δίνουν υπεραξία στο γάλα με εξαιρετικά αποτελέσματα σε μια χώρα που αντικειμενικά μειονεκτεί σημαντικά. Οι πολύ μικρές φάρμες αξιοποιούν τα συγκριτικά τους πλεονεκτήματα, προβάλλουν την υψηλή ποιότητα των προϊόντων τους, παράγουν διαφοροποιημένα προϊόντα και λειτουργούν ως χώρος επίσκεψης και φιλοξενίας. Παραδοσιακά, σε όλες αυτές τις περιοχές, λόγω των χαμηλών θερμοκρασιών, οι ζυμώσεις ενέπλεκαν μεσόφιλους ή και ψυχρότροφους μικροοργανισμούς, αλλά όχι θερμόφιλους. Σήμερα αυτό το καθεστώς έχει αλλάξει. Γεια χαρά!